ήμουν σε κάποια ηλικία 28 χρονών, προφανώς που ήμουν πάρα πολύ μικρός και είχα χάσει τα μαλλιά μου. Στην πορεία είδα κάποιες διαφημίσεις από εταιρείες που κάνανε φυτέψεις μαλλιών. Έκανα πάρα πολύ διαφήμιση, ακόμα και σε περιοδικά το βλέπα, σε διαφημίσεις πρωινές, σε εκπομπές, ότι δίνουν κάποιες προσφορές και έτσι έκλεισα ραντεβού να πάω να με δούνε. Ήμουν νέο παιδί τότε σε αυτή την ηλικία και όπως καταλαβαίνετε με αυτά που τάσανε, τσίμπησα, δελεάστηκα ότι θα με γεμίσουν μαλλί και θα έχω ένα πολύ καλό αποτέλεσμα και έτσι αποφάσισα να κλείσω ένα ραντεβού να πάω να με δούνε. Κατευθείαν μίλησα με μια πολίτρια η οποία μου είχε και κάποιες φωτογραφίες για να με πείσει από άλλους ασθενείς να δω αποτελέσματα πριν και μετά. Πράγματι, δελεάστηκα, με έψησε πάρα πολύ με αυτά που μου λέγανε. Όσο μιλούσα με την πολίτρια, πέρασε ένας γιατρός στα γρήγορα, χωρίς βέβαια να με κοιτάξει καν. Το κεφάλι μου, να με ρωτήσει κάποιες ερωτήσεις, οτιδήποτε. Πράγμα το οποίο αυτό δεν μ' άρεσε καθόλου γιατί μου φάνηκε πολύ απρόσωπο. Η διαδικασία που ήταν απλή, με βάλανε σε ένα δωμάτιο και ξεκινήσανε όλη τη διαδικασία της μεταμόσχευσης, η οποία κράτησε κάποιες ώρες έως αργά το μεσημέρι. Μόλις τελειώσαμε, μου είπαν ότι πήγαμε καλά και θα έχουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα και θα σε δούμε σε 3-4 μέρες να δούμε, λέει, το κεφάλι σου. Πήγαμε μετά από 3-4 μέρες, με είδανε, μου είπαν ότι όλα γίνανε όπως έπρεπε να γίνουν και ελάτε μετά πάλι από 3-4 μήνες να σας ξαναδούμε. Αφού πέρασαν με 3-4 μήνες που μου είπανε να πάω να με δούνε, σίγουρα σε όλο αυτόν τον καιρό, κοιτάζοντας τον καθρέφτη, εγώ δεν έβλεπα κάτι στο κεφάλι μου, να δω κάποιες καινούργιες τρίχες να σκάνε. Πήγα και μου είπαν ότι μην ανησυχείς, ότι είναι μικρό το διάστημα και ορατό αποτέλεσμα θα δείτε περίπου στον 1 χρόνο. Πέρασε ένας χρόνος που μου είχαν πει ότι θα δω το τελικό αποτέλεσμα και κλείνω ένα ραντεβού να πάω να με ξαναδούνε. Διότι και εγώ που κοιτάζω στον καθρέφτη, οι τρίχες μου κάπως είχαν επιτευχθεί, δεν είχαν βγει ποτέ. Το αποτέλεσμα ένιωσα ότι με κοροϊδέψανε και δεν είναι το αποτέλεσμα που περίμενα. Τα μαλλιά που μου είχαν βάλει ήταν κάποιες παραστατικές οδούς σκοτάφους, πολύ λίγες και κάποιες στην κορφή. Το αποτέλεσμα να είναι πολύ άσχημο και καθόλου αισθητό, ωραίο στο μάτι. Είχα απελπιστεί και ήθελα να πάω και σε άλλη κλινική, να δω, να συγκρίνω αν κάποιος κάνει καλύτερη δουλειά. Αλλά πάλι είχα στην πίσω μου για το μυαλό μου ότι μήπως και εκεί δεν δω αποτέλεσμα. Διότι όπως καταλαβαίνετε όλοι την ίδια τακτική ακολουθούν. Σας αποσχόλουν ότι θα γεμίσεις μαλλιά και ότι θα έχεις αποτέλεσμα καλύτερα από τους άλλους που πήγες, ότι είμαστε εμείς καλύτεροι. Είδα τον γιατρό, με εξέτασε, μου έδειξε κάποιες φωτογραφίες από άλλους ασθενείς και μου είπε ότι μη συναγωνίζεις για το αποτέλεσμα που πρότεινος είχες. Εγώ όχι μόνο θα σου βελτιώσω το κεφάλι σου, αλλά θα σου πυκνώσω πάρα πολύ και θα έχεις ένα αποτέλεσμα πάρα πολύ καλό. Είμαι πολύ χαρούμενος που έχω επιλεγεί για το πρόγραμμα Αποκατάσταση. Νιώθω ασφάλεια, εμπιστοσύνη για το αποτέλεσμα το οποίο θα έχω. Τι σας έχω σήμερα, τι σας έχω σήμερα. Ενώ ήμασταν έτοιμοι να γυρίσουμε κάποιες ερωτοαπαντήσεις για τη μεταμόσχευση μαλλιών και την τριχόπτωση, δέχτηκα την επίσκεψη του Βαγγέλη. Ο Βαγγέλης ήταν ένα από τα πρώτα περιστατικά αποκατάστασης που είχαμε κάνει πέρυσι. Πότε το κάναμε την επέμβαση, Βαγγέλη? Περίπου 10 Νοεμβρίου. Το Νοέμβριο του 2018 ήταν στα περιστατικά αποκατάστασης, δηλαδή όπου
κάναμε μια μεταμόσχευση σε συνεργασία με το American Board, την κάναμε pro bono, χωρίς δηλαδή χρέωση για τον ασθενή, όπου ήταν κάποια περιστατικά τα οποία είχαν ένα πολύ κακό αποτέλεσμα από την πρώτη σου μεταμόσχευση και ανέλαβα να τους το επιδιορθώσω. Και αυτή τη στιγμή ο Βαγγέλης μας επισκέφθηκε στους 7 μήνες και, Βαγγέλη, όλο δικό σου. Πρώτα απ' όλα, ας δούμε λίγο το αποτέλεσμα. Αυτό είναι στους 7 μήνες, έτσι. Σε ένα περιστατικό το οποίο έχει ξαναχειρουργηθεί στο παρελθόν και με μια έτσι όχι τόσο λεπτεπίλεπτη τεχνική, μπορούμε να περιμένουμε ανάπτυξη μαλλιών ακόμα και στους 16, μπορεί και στους 18 μήνες. Δηλαδή μπορεί για άλλο ένα χρόνο να συνεχίζει να βγάζει μαλλιά. Δηλαδή σίγουρα από τώρα μέχρι ένα χρόνο από τώρα αυτό το μαλλί θα πυκνώσει ακόμα περισσότερο. Αλλά πες μου εσύ πρώτα απ' όλα πώς νιώθεις, ακόμα και με αυτό το μαλλί. Καταρχάς, γιατρέ, πριν προχωρήσουμε οτιδήποτε, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, γιατί δεν περίμενα το αποτέλεσμα ότι θα είναι τόσο πυκνό, πλούσιο. Γενικώς δεν πίστευα ότι θα έχω βγάλει τόσο πολύ μαλλί. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Είναι χαρά μου, είναι χαρά μου. Γιατί η προηγούμενη μεταμόσχευση που είχα κάνει είναι σαν να μην έχει πετύχει ποτέ. Ναι, αυτό ισχύει. Αλλά τώρα κοιτάμε μπροστά, βλέπουμε αυτό εδώ πέρα. Τι έχει αλλάξει στη ζωή σου? Καταρχάς, είχε ανέβει η αυτοπεποίθησή μου πάρα πολύ. Κοιτάζοντας στον καθρέφτη που δεν τόλμαγα να πάω να φτιάξω τα μαλλιά μου, έβλεπα ότι είχα ρεώσει αρκετά και όσο να είναι στεναχωριόμουν. Ναι, είναι. Είχε πέσει η ψυχολογία μου. Το έχω περάσει κι εγώ. Είχε πέσει η ψυχολογία μου. Τι σου λένε οι δικοί σου? Γενικώς η οικογένειά μου κάθε μέρα με βεβαίωνε ότι πάω πολύ καλά. Το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό. Στη δουλειά μου, ειδικά οι συναδέλφοι μου λέγανε ότι δεν πιστεύανε καν ότι μου λένε τα δικά σου μαλλιά αυτά. Τι δηλαδή, ότι είναι. Ναι, ότι. Τι νομίζεις? Έχεις πάρει από άλλα μοσχεύματα, ξένα και. Όχι, λέω είναι απολύτως φυσικά τα μαλλιά μου. Έρχονται και στα τραβάνες που να δουν. Ναι. Και εγώ ο ίδιος δηλαδή δεν πιστεύω όταν πάω να λουστώ, να χτενιστώ, να κάνω αυτή την αίσθηση λέει, και πιάνω πλούσιο όγκο μαλλιών. Δεν πιστεύω πριν. Τι σου λέει, μου είπες ότι ο κομμωτής σου ότι είναι ο ξαδερφός σου? Ο είναι ξαδερφός μου και επειδή ήξερε και στο παρελθόν που είχα κάνει τη μεταμόσχευση και είδε το αποτέλεσμα, εντυπωσιάστηκε εμένα από το αποτέλεσμα, αλλά συγχρόνως δεν περίμενε και τα σημάδια από τα μοσχεύματα ότι δεν θα υπάρχουν σημάδια, ότι θα είναι σχεδόν τελείως. Και ότι είναι σαν να μην έχεις κάνει τίποτα. Δεν φαίνεται καθόλου το αποτέλεσμα, μου λέει είναι πάρα πολύ καλό. Δεν φαίνεται καν ότι έχεις βάλει. Κοίτα, όπως σου είπα, έχει ακόμα περιθώριο. Για σκύψε λιγάκι στην κάμερα να δούμε εδώ πέρα, όπου όλη αυτή η περιοχή εδώ πέρα ήταν άδεια. Υπήρχαν κάποια δικά του μαλάκια λίγα εδώ και όλα αυτά εδώ πέρα μέχρι εδώ πέρα πίσω είναι μεταμοσχευμένα. Τώρα θα περιμένουμε να βγουν και ακόμα περισσότερα μαλλιά, περισσότερο στην κορυφή που αργούν λίγο παραπάνω και πιστεύω σε κάποιους μήνες από τώρα θα ξαναέχουμε τον Βαγγέλη εδώ πέρα για να μας ξαναφέρει γλυκά, γιατί κάθε φορά που έρχεται μας φέρνει γλυκά, φέρνει λουλούδια στα κορίτσια, είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Όχι, ομολόγω ότι παραπάνω δεν μπορούσα να χάρη να ζητήσω κάτι παραπάνω, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Αυτό είναι, αυτό είναι ακριβώς το ζητούμενο. Ο Βαγγέλης είναι ένα περιστατικό το οποίο είναι μια περίπτωση η οποία είναι ακριβώς αυτό το οποίο ήθελε. Ένας άνθρωπος ο οποίος είχε υποφέρει από ένα πολύ κακό αποτέλεσμα μεταμόσχευση μαλλιών, το οποίο θέλαμε να δείξουμε τι μπορεί να κάνει η σύγχρονη μεταμόσχευση μαλλιών από τη στιγμή όπου θα γίνει όπως πρέπει. Βαγγέλη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Σε περιμένω κατά τα Χριστούγεννα, όπου θα έχουμε κλείσει εκεί 12-13 μήνες, να έρθουμε να δούμε έτσι ένα χριστουγεννιάτικο μαλλί. Εγώ θα σου έλεγα άφησε το και λίγο πιο μακρύ εδώ πέρα. Αλλά δικό σου. Πλέον από εδώ και πέρα έχεις μαλλί πάνω, μαλλί πίσω, μαλλί παντού. Κάνε το τι γουστάρεις. Άστο και κοτσίγια, δεν μας νοιάζει. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.